ένας τύπος σε ένα μπαρ. Αγαπημένα ανέκδοτα με τα μπαρ. Έχει στο νόμο του ένα γήπα. Ένα τεράστιο γήπα. Πάει στο μπαρ, του λέει του μπάρμαν θέλω μία βότκα για μένα, μία τεκίλα για το γήπα και κέρνάει και όλο το μαγαζί από μια γίδα. Ξαφνικά όπως μπαίνει ο τύπος μέσα, το βλέπουν κάτι γκομενάκια εκεί, παπ, βουτάνε πάνω του. Εντάξει, πληρώνει, αφήνει καμιά 200 ευρώ πάνω στο μπαρ και σηκώνεται και φεύγει με τις γκόμενες. Την επόμενη μέρα το ίδιο βιολί, ξαναπάει ο τύπος, μπαίνει μέσα με το γήπα στον νόμο, εντάξει. Ξανά τα γκομενάκια πάνω του, κέρνα όλο το μαγάζι, άφησε και 100 ευρώ μπουρμπουάρ να πούμε, έκανε τον ωραίο και έφυγε. Πέρασε εβδομάδα, ξανά το ίδιο, με το γήπα πάλι στον νόμο, ο γήπας εκεί. Συγγνώμη κύριε, του λέει ένας θαμώνας εκεί, του λέει, με έχει φάει περιέργεια, κάθε βράδυ έρχεστε, του λέει, σκορπάτε τόσα λεφτά, σας την πέφτουν οι καλύτερες γκόμενες και έχετε και ένα γήπα στον νόμο, λέει, εξηγήστε μου, του λέει, σας παρακαλώ. Του λέει, κοίταξε, Τάκη, πριν από λίγο καιρό, του λέει, περπατούσα και βρήκα στον δρόμο ένα λιχνάρι. Μόλις έτριψα, λέει, το λιχνάρι, βγήκε το τζίνι. Τι ξέρεις την κουβέντα που τρίβεις λιχνάρι, βγαίνει τζίνι, πάπου μου λέει θα σου πραγματοποιήσω 3 ευχές. Το πρώτο που του ζήτησα, λέει, ήταν να είναι συνέχεια οι τσέπες μου γεμάτες με λεφτά. Το δεύτερο πράγμα που του ζήτησα, λέει, ήταν να μου την πέφτουν οι καλύτερες γκόμενες στα μαγαζιά που πάω. Και το τρίτο πράγμα, λέει, που του ζήτησα ήταν να μου δώσει ένα μεγάλο πουλί, του λέει, και κοίτα τι μου δώσει.